ακολουθώντας το πρόγραμμα του ιατρικού διαβολκανικού της συνεχιζόμενης εκπαίδευσης, όπως έχει καθιερωθεί χρόνια τώρα, σήμερα έχουμε ένα θέμα που είναι πολύ σύγχρονο, τεχνικό κατά βάση, αλλά ενδιαφέρει τους πολλούς γιατρούς, όσους ασχολούνται από παιδιά και σε ενήλικες, και αφορά τις νέες τεχνικές, όπως βλέπετε, στις ελάχιστα επεμβατικής θεραπείας της σιελολιθίασης. Φαίνεται απλή πάθηση, πολλές φορές όμως είναι προβληματική και χρειάζεται την αντιμετώπιση της. Ο μιλητής μας θα είναι ο Κωνσταντίνος Μαντσόπουλος, ο οποίος είναι καθηγητής της οτρινolaryngologiας χειρουργικής κεφαλής και τραχύλου στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Ερλάνια στη Γερμανία και συνεργάτης εδώ του ιατρικού διαβολκανικού για τις κλινικές του πράξεις. Όπως ξέρετε, στο τέλος κάθε συνεδρίας τέτοιας μπορείτε να υποβάλλετε τα ερωτήματά σας διαδικτυακά και να έχετε τυχόν και να έχετε τις απαντήσεις ή κάποιες διευκρινήσεις, αν θέλετε, προς τον ομιλητή. Από μένα σας χαιρετώ, ο κύριος Μαντσόπουλος. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή να βρίσκομαι εδώ στο Ιατρικό Διαβολκανικό για να σας παρουσιάσω ένα θέμα εν μέσω εκλεκτών καθηγητών μου τότε στο Πανεπιστήμιο πριν πολλά χρόνια, με το οποίο ασχολήθηκα ενδελεχώς τα τελευταία 15 χρόνια. Ο τίτλος είναι «Νέες τεχνικές στην ελάχιστα επεμβατική θεραπεία της σιελολιθίασης». Λίγα λόγια για την πόλη στην οποία πέρασα ένα μεγάλο μέρος της ζωής μου μέχρι το 2022, το Erlangen της Γερμανίας, στην Βόρεια Βαβαρία, μια μικρή πόλη με πληθυσμό γύρω σε 100.000 κατοίκους, με βάση το Wikipedia, και δύο αξιοθέατα, εκ των οποίων το πρώτο είναι η Siemens και το δεύτερο φυσικά η Ουρελά κλινική. Το λέω αστειευόμενος, φυσικά, αν δει κανείς την ιστορία της κλινικής αυτής, θα δει μεγάλα ονόματα, τα οποία άφησαν το στίγμα του στην ειδικότητά μας, τον Τσένκερ με το γνωστό εκόλπωμα, τον Κίζελμπαχ με την κοιλίδα στο πρόστιο διάφραγμα, τον Μπέκ με τις εξωτερικές προσπελάσεις στο μετωπείο κόλπο, τον Τάιζινγκ φυσικά με τις ποικίλες χειρουργικές τεχνικές στα μαλακά μωροτραχύλου, τον Ντένκερ με την έσωγα αναθεκτομή, φυσικά τον Βίγκαν, το γνωστό σε όλους, και την οπτοχειρουργική και τη χειρουργική των βαρανίων κόλπων, και αισίως τώρα ο Χάινριχ Ήρο, ο οποίος βγαίνει του χρόνου τον χειμώνα στην σύνταξη. Αν δούμε λοιπόν λιγάκι τους αριθμούς της κλινικής αυτής, η οποία είναι το μεγαλύτερο κέντρο ελάχιστα επεμβατικής χειρουργικής σιελογών παγκοσμίως, θα δούμε λοιπόν μια τεράστια εξέλιξη και αύξηση των αριθμών από κάτω των 50 περιστατικών το 2001 μέχρι περίπου 850.000 συνοχίλιες επεμβάσεις ετησίως. Έτσι λοιπόν έχουμε, με βάση τα τρέχοντα στοιχεία, 300 νέους ασθενείς τον χρόνο, με 1.300 επεμβάσεις συνολικά ως προς την αποφρακτική σιελοπάθεια των μυζώνων σιελογών αδένων, με 1.000 σιελενδοσκοπήσεις, 350 εκ των οποίων είναι επεμβατικές στον τρίτο, και φυσικά μείωση της ανάγκης αφαίρεσης του πάσχοντος αδένα, παροτίδα ή υπογνάθος, σε ποσοστό κάτω του 5%. Αρκεί να σκεφτούμε ότι για τη σιελολιθίαση μέχρι το 1995 η θεραπεία εκλογής ήταν πάντα η χειρουργική αφαίρεση του πάσχοντος αδένα, υπογναθίου ή παροτίδας, με τις γνωστές φυσικά επιπτώσεις στο προσωπικό νεύρο. Λίγο προκλητικά λοιπόν θα θέσω το ερώτημα: είναι απαραίτητη η αντιμετώπιση, η αφαίρεση του λίθου, η αντιμετώπιση της σιελολιθίασης σε ασθενείς που δεν έχουν συμπτώματα? Έρχεται το ασθενή στο ιατρείο μας, κάνουμε έναν υπέρηχο και βρίσκουμε ότι έχει μία πέτρα. Τυχαίο έβριμα, ο ασθενής ήρθε για άλλο λόγο, πιθανώς για μια σκολίωση ειρηνικού διαφράγματος, βρίσκουμε αυτό. Για ποιον λόγο λοιπόν είναι σημαντική η αφαίρεση αυτού του ξένου σώματος? Για να αποφύγουμε αυτές τις υπερογραφικές εικόνες. Εδώ βλέπω μια οξία παροτίτιδα επί εδάφους σιελολιθίασης της δεξιάς παροτίδας. Εδώ την εξέλιξη σε ένα παροτιδικό απόστημα του περιπολής και εν το βάθη λογού. Έτσι λοιπόν έχει πάντα νόημα η αφαίρεση του λίθου για να προλάβουμε τις απότερες επιπλοκές. Παραφράζω λοιπόν τον τίτλο. Νέες τεχνικές στην επιτυχία εντός της σιελολιθίασης. Φυσικά η πιο συχνή αιτία απόφραξης είναι η λίθη, η σιελολιθίαση, ποσοστό μέχρι 85%. Ωστόσο υπάρχουν και οι στενώσεις, συνήθως μεταφλεγμονώδεις ή ακόμα και ιατρογενείς. Και επίσης η σιελοδοχίτιδα, η οποία αναφέρεται στη φλεγμονή του τυχώματος του εκφορτικού συστήματος, η οποία προκαλεί απόφραξη και στάση του σάγιου με αποτέλεσμα διόγκωση του αδένα και φλεγμονή του. Πολύ σημαντικό, η ορθή χρήση των νέων τεχνικών που θα αναφέρω στη συνέχεια στη θεραπεία της σιελολιθίασης είναι συνυφασμένη καταρχήν με μια βαθιά γνώση της υπερηχογραφίας κεφαλής και τραχύλου, η οποία στην ιδανική περίπτωση πρέπει να διενεργείται προεγχειρητικά από τον ίδιο τον θεράποντα γιατρό. Και φυσικά απαιτεί εμπειρία και εξοικείωση με τα σύγχρονα σιελενδοσκόπια.
Γιατί λοιπόν είναι σημαντική η διένεργεια υπέρηχου από τον ίδιο τον θεράποντα γιατρό της ιερολιθίας? Γιατί καταρχήν αποσκοπεί και επιτρέπει τη λήψη πληροφοριών με σαφή θεραπευτική συνάφεια και επίσης δεν πρέπει να ξεχνούμε ποτέ ότι ο υπέρηχος είναι μια δυναμική απεικόνηση με ποιότητα που εξαρτάται από την τεχνική, την εμπειρία και φυσικά την εξειδίκευση αυτού που κάνει τον υπέρηχο. Πώς φαίνεται λοιπόν η παροτίδα στον υπέρηχο? Βλέπουμε εδώ αριστερά παροτίδα πανοραμική εικόνα, το παρέγχημα, το υγιές παροτιδικό παρέγχημα, το οπίστιο όριο της παροτίδας, ο στέροκομοστοειδής μυς και η οπίστια γαστέρα του διγάστορα, η οπίστια γναθιαία φλέβα, η οποία αποτελεί το σημαντικό landmark, την ανατομική δομή για το προσωπικό νεύρο, τον μασιτήρα, εντωβάφη της παροτίδας και φυσικά την κάτω γνάθο με την περιφερική της σκίαση, όπως επίσης και την σκίαση από τον βρενογόνο της στοματικής κοιλότητας. Έτσι λοιπόν, όταν έχουμε αυτές τις δομές, μπορούμε ξεκάθαρα να διακρίνουμε πού βρίσκεται ο λίθος μας, η στένωσή μας ή κάποια άλλη εξεργασία στην παροτίδα. Όπως είπα, ο υπέρηχος είναι η εξάρτηση εκλογής καταρχήν για την ορθή αντιμετώπιση της ιερολιθίασης. Και όπως ανέφερα και πριν, έχουμε τρία αίτια: την λιθίαση, την στένωση του πόρου του στένων και φυσικά την φλεγμονή του πόρου, του εκφορητικού στένους, η οποία είναι διάγνωση καθαρά ενδοσκοπικά βασιζόμενη. Πάμε λοιπόν να δούμε τη λιθίαση της παροτίδας. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι πιο πολλοί λίθοι είναι περιφερικά, κοντά στο στόμιο της παροτίδας, στο στόμα, περίπου 2 τρίτα. Οι πηλαίοι λίθοι στο χάιλουμ, στην πύλη της παροτίδας, είναι πιο σπάνιοι, ενώ οι ενδοπαροχηματικοί είναι περίπου το 1 τέταρτο όλων των περιπτώσεων λιθίασης της παροτίδας. Πώς φαίνεται λοιπόν η λιθίαση στον υπέρηχο? Κλασική μορφή, πάνω από 90%. Φυσικά πρέπει ο λίθος να έχει μεγάλη περιεκτικότητα σε άλατα για να είναι υπερηχοϊκός. Βλέπουμε λοιπόν ένα υπερηχοϊκό, ένα ηχογενές μόρφωμα, ανακλαστικό, με περιφερική ηχοσκίαση. Κατά μήκος του πόρου, της πορείας του πόρου της παροτίδας, βλέπουμε εδώ έναν πιο μικρό πόρο, ο οποίος βρίσκεται στην δεξιά παροτίδα και στο στόμιο, με την σαφή διάταση του πόρου, του εκφορητικού πόρου της παροτίδας κεντρικά της λιθίασης, και αντίστοιχα εδώ μία πέτρα 3 χιλιοστά στο όριο της στοματικής κοιλότητας, στην θηλή του πόρου, με σαφή διάταση του εκφορητικού πόρου λόγω στάσης του σαλίου και διόγκωσης της περιοχής αυτής. Η στένωση φαίνεται αντίστοιχα σαν διάταση του πόρου, χωρίς ωστόσο υπερηχοϊκές ηχογενείς ανακλάσεις. Βλέπουμε εδώ λοιπόν στην δεξιά πλευρά και αντίστοιχα στην αριστερή την διάταση του πόρου. Ο φυσιολογικός πόρος, πρέπει να σημειώσουμε εδώ, δεν είναι ορατός στον υπέρηχο, και όταν έχουμε αμφιβολίες για την αποφρακτική φύση της πάθησης, μπορούμε να δώσουμε βιταμίνη C, η οποία διεγείρει την παραγωγή σαλίου και έτσι να αποκαλύψει το πρόβλημα. Περαιτέρω παραδείγματα στενώσεως του πόρου του στένου, βλέπουμε εδώ την διάταση του πόρου στα 3 χιλιοστά, όπως επίσης και εδώ, και το σημείο στο οποίο φαίνεται ξεκάθαρα η στένωση. Με τον τρόπο αυτό λοιπόν έχουμε σαφώς την διάγνωση μιας στενώσεως του μεσαίου τμήματος του πόρου του στένου στην αριστερή παροτίδα. Πώς φαίνεται ο υπογνάθιος στον υπέρηχο? Πολύ ωραίο παρέγχημα του υπογναθίου αδένα, ο γνάθο-ιοειδής μυς, η οπίστια γαστρά του διγάστορα με την αμυγδαλή και την γλώσσα, και εδώ φαίνεται ο ιογλωσσικός μυς. Μεταξύ του γνάθο-ιοειδούς και του ιογλωσσικού πορεύεται ο φυσιολογικός πόρος του βάρτων. Επομένως, εκεί οφείλουμε να αναζητήσουμε τις αιτίες της αποφρακτικής σιαλοπάθειας του αδένα αυτού. Η σιαλαδενίτιδα, βλέπουμε μια διάχυτη διόγκωση ανομιγενού του παρεγχήματος στη δεξιά πλευρά, η οποία μπορεί να συνοδεύεται μια διάταση του πόρου ως σημείο, ως σύμπτωμα, ως εικόνα ενός αποφρακτικού αιτίου. Και αντίστοιχα, εδώ βλέπουμε μια πολύ ωραία πανοραμική εικόνα με μια διόγκωση του παρεγχήματος του πορναθίου αδένα, το γνάθιο ειδή, την διάταση του πόρου, η οποία φτάνει μέχρι τη σκίαση, την σκιά της κάτω-γνάθου. Ξεκάθαρα έχουμε στένωση στο περιφερικό τμήμα του πόρου του βάρτων στην περίπτωση αυτή. Εικόνες λιθίασης στον υπέρηχο. Είναι πολύ σημαντική η εντόπιση αυτών των υπερηχοϊκών ανακλάσεων με περιφερική ηχοσκίαση. Αυτή η εικόνα είναι παθογνωμονική για τη λιθίαση. Βλέπετε πόσο ωραία φαίνεται η λιθίαση σε μια εξέταση η οποία δεν έχει ακτινοβολία. Μπορεί να γίνει σε παιδιά και σε εγγύους. Μπορεί να γίνει επαναλαμβανόμενα και φυσικά μπορούμε να μετρήσουμε τα πάντα σχετικά με το λίθο. Αντίστοιχα εδώ λιθίαση με διόγκωση, βλέπετε ξεκάθαρα στάση σχέλου στο παρέγχημα του δεξιού υπογλωσσίου αδένα, και αντίστοιχα εδώ βλέπουμε μια λιθίαση στο ύψος του υπογλωσσίου, περιφερικό τμήμα του πόρου του βάρτων, στην δεξιά πλευρά. Και τέλος, στον υπογλώσσιο εντάχει, η πιο συχνή κλινική βλέπουμε είναι το βατράχιο, η οποία είναι μια κυστική διόγκωση του παρεγχήματος του υπογλωσσίου αδένα λόγω απόφραξης των μικρών εκφορητικών του πόρου. Πολύ συχνό στα μικρά παιδιά. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι συμβαίνει με τις νέες τεχνικές μετά την εισαγωγή αυτή.
Και όπως σας είπα, η σιλολιθίαση είναι το πιο συχνό αίτιο, με ποσοστό μέχρι το 50%. Η στένωση είναι περίπου το 1/4, ενώ η σιλολιθίτα φυσικά πολύ πιο σπάνια, μέχρι 15% των περιπτώσεων. Είναι πιο συχνή η σιλολιθία στην παροτίδα, στον υπογνάθιο από ό,τι στην παροτίδα, με 8 στους 10 λίθους να εντοπίζονται συνολικά στον υπογνάθιο και μόνο 2 στους 10 στην παροτίδα. Και μέχρι το 2000, λοιπόν, η ελάχιστα επεμβατική θεραπεία της σιλολιθίασης είχε ως βάση το τρίπτυχο σιαλοδοχοτομή, την λεγόμενη τομή του πόρου διαστοματικά, που είναι μια πολύ παλιά παραδοσιακή αλλά πολύ χρήσιμη επέμβαση, την εξωσωματική λιθοτριψία, ακόμα τότε σε πειραματικά βήματα, και φυσικά την σιαλενδοσκόπηση, τότε ακόμα σε εμβρυϊκό στάδιο ανάπτυξης. Παραδοσιακά, λοιπόν, αυτό που θέλαμε να δούμε στον υπέρηχο στην αξονική που κάνα τότε, ήταν καταρχήν πού βρίσκεται η πέτρα μας, επίσης η κινητικότητά της με την αμφίχειρη ψηλάφιση και επίσης το πόσο μεγάλος είναι ο λίθος, πόσο μεγάλη είναι η πέτρα. Και η περιγραφία μπορούσε να δώσει πληροφορίες με ειδικότητα και ευαισθησία περίπου στο 95%. Τώρα, υπό το φως των νέων εξελίξεων και των νέων τεχνικών, το κέντρο βάρους φεύγει από την περιγραφή του λίθου, πόσο μεγάλος είναι, που βρίσκεται, αν είναι κινητικός, και εστιάζεται κυρίως στην ιδιαίτερη ανατομική του εκφορητικού συστήματος σε κάθε ασθενή που βρίσκεται μπροστά μας. Σε κάθε περίπτωση, με τις παλιές νέες τεχνικές, η έγκαιρη θεραπεία εξασφαλίζει περισσότερο υπολοιπόμενο λειτουργικό παρέχημα του αδένα που πάσχει και φυσικά σχετίζεται με σαφώς καλύτερη πρόγνωση. Διαγνωστικά τώρα. Πιο παλιά, μέχρι τη δεκαετία του 80, η εξής επιλογή ήταν η ακτινογραφία, με σιλολιθίαση του γοναθίου μη ορατή σε ποσοστό 30% και στην παροτίδα μέχρι 60%. Η σιαλογραφία, δηλαδή η έγχυση σκιαστικού στον πόρο από το στόμα, από τη σταθερότητα, οδηγούσε σε έμεση απεικόνιση της απόφρακτης, αλλά όχι φυσικά σε παροχή πληροφοριών ως προς την φύση της απόφρακτης, αν έχουμε στένωση, δηλαδή ηλιθίαση, και φυσικά με σαφή μειονεκτήματα ως προς την ακτινοβολία, τον κίνδυνο αλλεργικών αντιδράσεων και φυσικά με πολλά ψευδώς θετικά αποτελέσματα λόγω ύπαρξης φυσαλίδων αέρα, ο οποίος εισέρχεται αντίδρομα στον πόρο από την στοματική κοιλότητα. Ο υπέρηχος, λοιπόν, ήρθε να φέρει μια επανάσταση με την αναγνώριση σιλολίθων μεγαλύτερων του 1 σε 2 χιλιοστών ποσοστό άνω του 90%. Και φυσικά το gold standard είναι σήμερα η σιαλενδοσκόπηση, δηλαδή η ενδοσκοπική εξέταση με λεπτά ημιεύκαπτα ενδοσκόπια των πόρων του εκφορητικού συστήματος των σιαλογόνων, των μυζώνων σιαλογόνων αδένων. Ιστορική αναδρομή. Ο πρώτος που περιέγραψε την ανάγκη και την δυνατότητα ενδοσκοπικής εξέτασης των πόρων αυτών που έχουν εύρος, θέλω να πω, 1 χιλιοστό, ήταν ο Ντέντ Ναλιέλη, μαθοχειρουργός καθηγητής στην Ιερουσαλήμ, ο οποίος κατέδειξε την χρησιμότητα αυτής της νέας μεθόδου στην χρόνια υποτροπιάζουσα παροτίδα των παιδιών και των εφήβων, ήδη από το 1997. Η κλινική στην οποία είχα την τύχη την τιμή να εργαστώ για 15 χρόνια και στην οποία συνεχίζω ακόμα να εργάζομαι ακαδημαϊκά, ανέπτυξε λοιπόν, σε συνεργασία με την εταιρεία Storz, τα ημιεύκαπτα σιλενδοσκόπια πρώτη φορά σε παγκόσμια βάση, με εξωτερική διάμετρο από 0,8 έως 1,6 χιλιοστά, μήκος 10 εκατοστά, τα οποία φέρνουν λοιπόν στην άκρη τους τρεις διαφορετικές δομές. Καταρχήν είναι το φως, η φωτεινή πηγή, είναι το κανάλι πλύσης. Θέλουμε πάντα πλύση για να διαστήλουμε τον πόρο, φυσικά γιατί ο πόρος κανονικά εμφανίζει σύμπτυξη στο τείχο, και φυσικά το κανάλι εργασίας, από το οποίο εισέρχονται διάφορα εργαλεία, όπως αυτή για παράδειγμα η μικρολαβίδα για αφαίρεση λίθων. Το κανάλι εργασίας, να καταλάβετε, έχει ένα εύρος, μια διάμετρο 0,4 έως 0,8 χιλιοστά. Τώρα, για να γίνει σαφές πόσο λεπτό και πόσο όμορφο είναι το πεδίο αυτό, το πάχος του πόρου στην παροτίδα, όπως και στον υπογνάθιο, είναι περίπου 1,5 χιλιοστό, με πάχος φυλής μισό χιλιοστό στην παροτίδα και από 0,1 έως 0,5 χιλιοστά στον υπογνάθιο. Για τον λόγο αυτό, λοιπόν, προκειμένου να εισέλθουμε τα ενδοσκόπια μας στους πόρους αυτούς, πρέπει να κάνουμε δύο πράγματα. Καταρχήν, να διαστήλουμε τα στόμια με ειδικά εργαλεία βριτσό παρακάτω, και φυσικά να προκαλέσουμε μια έκπτυξη του εκφορητικού συστήματος με τη βοήθεια συνεχούς συστήματος πλύσεως. Πώς γίνεται αυτό? Βλέπετε πέρα μια ειδική αμβλία μήλη, έναν διαστολέα, ο οποίος, αφού εφαρμόσουμε λίγο σπρέι τοπικής αναισθησίας, λιδοκαΐνη στην κοιλότητα, εισέρχεται στον πόρο, προκαλεί διαστολή αυτού περίπου στα 2 χιλιοστά. Στη συνέχεια, στον διασταλμένο πόρο εισέρχεται μια
ένας φλεβοκαφετήρας 22G με μήκος 25 χιλιοστά, με τον οποίο μπορούμε να εισάγουμε τοπική αναισθησία. Βλέπουμε εδώ στην δεξιά παροτίδα και εδώ στον δεξιό υπογνάθιο. Και στη συνέχεια εισέρχεται το ημιεύκαπτο σιελενδοσκόπιο. Με βάση λοιπόν τη σιελενδοσκόπηση έχουν απτυχθεί διάφορες παραδοσιακά, πιο παλιές και καινούργιες τεχνικές, όπως εδώ η επεμβατική σιελενδοσκόπηση, δηλαδή η διενέργεια θεραπευτικών πράξεων, διάνοιξη στενώσεων, αφαίρεση λίθων μέσω του σιελενδοσκοπίου. Φυσικά έχει εξελιχθεί περαιτέρω η γνωστή σε όλους μας διαστοματική τομή του πόρου και αφαίρεση της πέτρας. Έχουν αναπτυχθεί μέθοδοι ενδοαυλικής λιθοτριψίας με τη βοήθεια λέιζερ ή κρουστικών κυμάτων, με τη βοήθεια μικροεκρήξεων διοξιδίου του άνθρακα. Η γνωστή όλο την νεφρολιθίαση παραδοσιακή εξωσωματική λιθοτριψία διακρουστικών κυμάτων έχει ακόμα θέση και στην σιελολιθίαση. Και επίσης, τελικά, σαν τελικές λύσεις, ιδιαίτερα εξελιγμένες είναι η συνδυασμένη ενδοσκοπική ανοιχτή προσπέλαση για δύσκολες πέτρες στην παροτίδα στην πύλη της και επίσης το λεγόμενο rerouting του πόρου και η τοποθέτηση stent όταν έχουμε στενώσεις στο σημείο της φυλής του πόρου του στένου. Συνήθως μεταφλεγμονώδεις ή ακόμα και ιατρογενείς. Πάμε λοιπόν να δούμε πάλι τα συνοδοσκόπια μας. Βλέπουμε το κανάλι εργασίας με πάχους, όπως είπαμε, 0,4 έως 0,8 χιλιοστά. Πώς εισέρχεται η λαβίδα, μικρολαβίδα, και αντίστοιχα έχουμε το micro drill, δηλαδή ένα μικρό τρυπάνι το οποίο εισέρχεται από το κανάλι εργασίας εδώ και με το οποίο μπορούμε πολύ εύκολα να θρηματίσουμε μια πέτρα που συνέχεια αφαιρείται με ένα ειδικό μπάσκετ, ένα καλαθάκι που εισάγεται συμπτυγμένο από το κανάλι εργασίας στον πόρο. Εκεί εκπτύσσεται, έτσι, ελαστικά, και στη συνέχεια με αυτό αφαιρούμε τα κομματάκια που έχουν επικριθεί από τον θρηματισμό της πέτρας ή από τη λιθοτριψία. Πάμε λοιπόν λίγο στην εξωσωματική λιθοτριψία, γνωστή από τους φίλους ουρολόγους, η οποία αναφέρεται στην καθοδηγούμενη με υπέρηχο λιθοτριψία απ' έξω, σε ένδειξη με λίθος που δεν είναι ορατή στη σιελενδοσκόπηση. Βλέπετε τη μικρότητά μου το 2012, φρέσκος ειδικός, έκανα μια λιθοτριψία εξωσωματική στο Έλαγγεν σε μια λιθίαση του αριστερού υπογναθίου αδένου, η οποία βέβαια σιγά σιγά αντικαθίσταται από τη συνδυασμένη προσπέλαση, η οποία ωστόσο απαιτεί γενική αναισθησία και monitoring του προσωπικού νεύρου. Οφείλουμε να πούμε ότι πλέον η επέμβαση αυτή γίνεται μόνο σε εξειδικευμένα κέντρα που έχουν τον πολύ ακριβό απαραίτητο εξοπλισμό. Απαιτεί ηχοπροστασία του ασθενούς, γιατί μπορεί να προκαλέσει εμβοές και πτώση ακοής. Είναι απαραίτητες οι πολλαπλές συνεδρίες, τουλάχιστον 5 για να μπορέσουμε να έχουμε κλινικά σημαντικό αποτέλεσμα, δηλαδή όχι ελευθερία απολύτως, αλλά ελευθερία συμπτωμάτων. Και φυσικά είναι συνήθως απαραίτητη η ενδοσκοπική αφαίρεση των θραυσμάτων που έχουν προκαλέσει με την λιθοτριψία. Εδώ χαρακτηριστικά έχω το κείμενο με το οποίο ο διευθυντής μου στη Γερμανία, ο Ήρο, το 1989, κατάφερε να δημοσιεύσει τη νέα θέση στο Lancet με εξαιρετικά αποτελέσματα. Πάμε τώρα στην διαγνωστική συναδοσκόπηση. Βλέπετε πόσο ωραίες εικόνες έχουμε εδώ με λιθίαση του πόρου του στένων. Εδώ βλέπουμε πολλαπλή λιθίαση, 4 μικρούς λίθους κεντρικά της πύλης της παροτίδος και εδώ αντίστοιχα βλέπουμε μία στένωση, φλεγμονώδη εδώ, κοιλώδη πιο πίσω μετά από αφαίρεση λίθου. Όλα αυτά φαίνονται πολύ ωραία και μεγέθυνση στην σιελενδοσκόπηση. Και εδώ έχουμε ένα παράδειγμα με την σιελενδοσκόπηση και την λιθοτριψία με microdrill και αφαίρεση λίθων με μπάσκετ. Ελπίζω το βίντεο να δουλέψει. Ωραία. Εδώ πόσο ωραία θρηματίζεται ο λίθος με το microdrill σε πολλά μικρά κομματάκια. Λίθος ο οποίος είναι κυριολεκτικά είναι καθυλωμένος στην πύλη της παροτίδας και αφού λοιπόν θρηματιστεί σε πολλά κομματάκια, αυτά εξέρχονται με την βοήθεια μπάσκετ που εισέρχεται τώρα από το ίδιο σιελενδοσκόπιο και αφαιρούνται όλα ενδοσκοπικά και φυσικά μικρά υπολείμματα φεύγουν από τον πόρο με την κανονική ροή του σάλιου. Και εδώ μια ωραία εικόνα πόσο ωραία συλλαμβάνεται η πέτρα, ο λίθος, κεντρικά της πύλης της παροτίδας με το μπάσκετ. Με τη μέθοδο αυτή και μόνο με αυτή μπορούμε να αφαιρέσουμε ποσοστό άνω του 80% των λίθων στην παροτίδα, ενώ γνωρίζουμε ότι ένα ποσοστό 20% των μπορεί να αφαιρεθούν μόνο με απλές συνοδευτικές μεθόδους χωρίς περαιτέρω θεραπευτικά μέτρα. Ωστόσο, η πραγματική επανάσταση στην θεραπεία της σελουλοθίας ακούει στο όνομα ενδοαυλική λιθοτριψία κρουστικών κυμάτων σε αντιδιαστολή με την εξωαυλική, την εξωσωματική, το e-Israel, και εδώ έχουμε το intraductal shockwave λαϊθότριψη, με ενδείξεις τους λίθους που είναι ορατοί στην ενδοσκόπηση, αλλά μη αφαιρέσιμοι λόγω καθήλωσης, λόγω φλεγμονής.
Ή επίσης λύθη που δεν μπορούν να αφαιρεθούν με την κλασική διάνοιξη του πόρου τη διαστηματική στον υπογνάθιο αδένα. Είναι πολύ σημαντικό να θυμόμαστε ότι το κανάλι εργασίας για το λέιζερ έχει πάχος τουλάχιστον 0,6 χιλιοστά και για την πνευματική λιθοτριψία με την δεξιοδάθρακα πάχος 0,65 χιλιοστά. Φυσικά είναι πολύ σημαντικό να θυμόμαστε ότι χρειαζόμαστε για την περίπτωση αυτή ένα ευρύ εκφορτικό σύστημα, ένα στενό στόμιο το οποίο δεν μπορεί να διασταλεί λόγω φλεγμονής ή γενικότερα ένα στενό εκφορτικό σύστημα με πολλές ανατομικές παραλλαγές και kinkings, δηλαδή διαφορετικές πορείες του πόρου, δεν επιτρέπει την εφαρμογή των μεθόδων αυτών. Πάμε καταρχήν στην πρώτη μορφή ενδοαυλικής πνευματικής λειτουργίας που αναπτύχθηκε παγκοσμίως, το Stonebreaker από την εταιρεία Cook, το οποίο στηρίζεται στην εφαρμογή κρουστικών κυμάτων που προέρχονται από μικροεκρήξεις μιας δεξαμενής που περιέχει διοξιδίου του άνθρακα. Αυτές οι μικροεκρήξεις εφαρμόζονται στην πέτρα με μικρή απόσταση από αυτήν και προκαλούν θρηματισμό της. Σε δημοσίευση της κλινικής, στην οποία συμμετείχα πριν από 8 ήδη χρόνια, με ασθενείς άνω των 40, είχαμε ελευθερία λίθους σε ποσοστό 98% και ελευθερία από συμπτώματα σε ποσοστό 100%. Εντυπωσιακά νούμερα. Η δεύτερη μορφή λοιπόν ενδοαυλικής πνευματικής λιθοτριψίας ακούει στο όνομα Vibrolith από την τουρκική εταιρεία Elmet, η οποία στηρίζει την εφαρμογή μιας κεφαλής 0,7 χιλιοστών στο κανάλι εργασίας του συνδοσκοπίου, το οποίο είναι το πιο ευρύ, το 1,6 χιλιοστά, και εφαρμόζουμε λοιπόν μικροεκρήξεις διοξείδου άνθρακα με πίεση 2,5 μπαρ. Αυτές λοιπόν οι μικροεκρήξεις προκαλούν θρηματισμό της πέτρας, η οποία εξέρχεται μετά με τη βοήθεια ενός μπάσκετ, το οποίο εισέρχεται πάλι από το συνδοσκόπιο ή φυσικά με τη φυσιολογική ροή του σάλιου. Εμπειρία: 77 πέτρες σε 62 ασθενείς, είχαμε ελευθερία από λίθο σε 56 ασθενείς, δηλαδή ενδοσκοπικά βεβαιωμένη απουσία λίθου, ποσοστό 50,3%. Φυσικά, σε 13 ασθενείς χρειάστηκαν πολλαπλά μέτρα και πολλαπλές συνεδρίες για να μπορέσουμε να έχουμε πλήρη ίαση από την σειρολιθίαση και ελευθερία συμπτωμάτων σε ποσοστό 100%. Δηλαδή, όλοι οι ασθενείς ήταν πλέον ελεύθεροι συμπτωμάτων για μια πάθηση, η οποία, αναλαμβάνω, πριν από 30 χρόνια απαιτούσε ολική αφαίρεση του πάσχοντος αδένα. Μεγάλη επανάσταση ήταν και η εφαρμογή του λέιζερ στην λιθοτριψία, ενδοαυλικά φυσικά, με τη βοήθεια αυτών των εύκαμπτων ινών λέιζερ, τα οποία εισέρχονται από το κανάλι εργασίας του ενδοσκοπίου των 1,6 χιλιοστών, και με τη βοήθεια αυτών προκαλείται πολύ ωραία μια λιθοτριψία, μια θράψη του λίθου, το χαρακτηριστικό πράσινο χώμα του λέιζερ, ο αρχικός λίθος, δεξιός υπογνάθιος αδένας, η πύλη του, γναθιοειδής μυς γλώσσα αμυγδαλή. Βλέπετε πόσο ωραία λοιπόν η αρχική πέτρα θρηματίζεται και τελικά υπάρχει μια ελευθερία από λίθους, απουσία λίθων, και εδώ μια μικρή φλεγμονώδης αντίδραση λόγω της εφαρμογής του λέιζερ. Και θα επανέλθω σε αυτό αργότερα. Αντίστοιχα, εδώ βλέπουμε την υπεργραφία μετά από 2 μέρες από το χειρουργείο. Βλέπουμε ξεκάθαρα ότι δεν υπάρχει ούτε αυτή η φλεγμονώδης αντίδραση. Πλήρης απουσία από συμπτώματα, ο ασθενής ευτυχισμένος έφυγε στην εργασία του. Μεγάλη λιθίαση στην δεξιά παροτίδα, 13,9 χιλιοστά. Είναι τεράστια αυτή η πέτρα. Βλέπουμε λοιπόν με 2 συνεδρίες με το Calculate της Torch, χαρακτηριστικό πράσινο χρώμα, προκλήθηκε πλήρης θράψη της πέτρας και φυσικά εδώ τα χαρακτηριστικά πλέγματα ηνικής σαν σημείο χρόνιας φλεγμονής κεντρικά της λιθίασης, και φυσικά αυτή η πέτρα εξήλθε με τη βοήθεια μπάσκετ και με τη φυσιολογική ροή του ιέδρου τις επόμενες μέρες. Το πρόβλημα με την ενδοαυλική λιθοτριψία, σε σύγκριση σε αντιποστολή με την εξωσωματική λιθοτριψία, είναι ότι υπάρχει μια φθορά του επιθυλίου λόγω της εφαρμογής κρουστικών κυμάτων ή εφαρμογής λέιζερ στον πόρο, η οποία μπορεί να οδηγήσει μεταχειρητικά σε στένωση, υπερθερμία στένωση. Για τον λόγο αυτό, είναι πολύ σημαντική η προθέτηση stents, δηλαδή μικρών καθετήρων, τα οποία μπαίνουν πέριξ του ενδοσκοπίου και με οδηγό αυτόν υπερκερνούν το σημείο της επέμβασης και της πιθανής στένωσης. Υπάρχει φυσικά ένας κίνδυνος διάτρησης του πόρου σε ποσοστό μικρότερο 1% ευτυχώς, που μπορεί να προκαλέσει πολύ επίμονα σιελοχώα σιρήνγκια και αποστήματα στην παροτίδα ή στην υπογνάθια χώρα. Και το λόγο φυσικά αυτό, όταν έχουμε αυτές τις επιπλοκές, χρειαζόμαστε stents, πιεστική επίδεση για να κλείσει το σιελοχώο σιρήνγκι και φυσικά αποφυγή όξινων τροφών για να μην υπάρχει μεγάλη παραγωγή σάλιου και να μπορέσει το σιρήνγκι επιτέλους να συμπτυχθεί. Βλέποντα το stent πώς φαίνεται στον πόρο της αριστερής παροτίδος, φυσικά αυτό στερεώνεται με ράματα στον δικό γλενογόνο και αφαιρείται μετά από 6 εβδομάδες και μένει στη θέση του αυτά τα μικρά φτερά που βλέπετε δεξιά-αριστερά από το stent, τα οποία το συγκρατούν ακριβώς στη θέση του για να μπορέσει να φύγει με την ροή του σάλιου του πάσχοντος αδένα.
Πώς φαίνεται λοιπόν στον υπέρηχο, καταρχήν στην ενδοσκόπηση στο stent, βλέπουμε εδώ πέρα την αρχόμενη ουλώδη στένωση μετά από εφαρμογή laser που ομιλούνται σε μια ηλιθία στοιχεία παροτίδας και το stent, πόσο ωραία λοιπόν έρχεται και πιέζει το σημείο της στένωσης προς τα έξω, ώστε να μην γίνει μόνιμη αυτή η στένωση. Και φυσικά μπορούμε να ελέγξουμε τον υπέρηχο πάρα πολύ ωραία το stent μας στον πόρο της δεξιάς παροτίδας. Πολύ σημαντική είναι η ταυτόχρονη εφαρμογή, και φυσικά μας βοηθάει, μας λένε σε πολλές φορές στα χέρια, ταυτόχρονη εφαρμογή της CL-ενδοσκόπησης με υπερογραφική καθοδήγηση. Όταν έχουμε περιπτώσεις ασθενών, όπου ο πόρος έχει κάποια kinkings, κάποιες ανώμαλες στροφές ή υπάρχει κάποια μικρά οικοκομμάτια στον πόρο, μπορούμε να καθοδηγήσουμε το συνδοσκόπιό μας, βλέποντάς το διαδερμικά με τον υπέρηχο. Εξαιρετική ιδέα του συναδέλφου που το συνέλαβε και βρίσκει εφαρμογή τουλάχιστον κάθε 10 περιπτώσεις συνδοσκόπησης στη κλινική του Erlangen. Επίσης, είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι μπορεί να εφαρμοστεί συνδυασμός τεχνικών, laser με αφαίρεση των θραυσμάτων με το μπάσκετ ή επίσης εκοσωματική λιθοτριψία με σκοπό την κινητοποίηση ενός μη ορατού καθυλωμένου λίθου λόγω χρόνιας φλεγμονής και ενδοαυλική λιθοτριψία όταν πλέον ο λίθος γίνεται ορατός είτε με διοξίδιο είτε με το laser. Και φυσικά υπάρχει η δυνατότητα να συνδυάσουμε την CL-δοχοτομία, την διάνοιξη του πόρου διαστοματικά με την αφαίρεση των προσβάσιμων λίθων και την ενδοαυλική λιθοτριψία των ορατών αλλά μη προσβάσιμων λίθων. Βλέπω λοιπόν ότι η ορολογία έχει αλλάξει από το ορατός μη ορατός στο προσβάσιμος μη προσβάσιμος με τις νέες τεχνικές στη θεραπεία της CL-ολιθίασης. Έτσι λοιπόν, αυτή η ισορροπημένη εμπειρία 25 πλέον ετών στην κλινική, στην οποία είχα την τιμή να εργάζομαι, οδήγησε στην παραγωγή κάποιων αλγορίθμων ως προς το management, τη διαχείριση των περιπτώσεων CL-ολιθίασης στην παροτίδα και στον υπογνάθι. Βλέπετε λοιπόν ότι το πιο σημαντικό είναι καταρχήν η θέση του λίθου, αν είναι στην θηλή, αν είναι στο μέσο τμήμα ή αν είναι στο χάιλμ, στην πύλη ή ενδοπαρενχηματικά ο λίθος. Πολύ σημαντική είναι η κινητικότητα ή όχι του λίθου και φυσικά το μέγεθος έρχεται μάλλον σε τρίτη θέση ως προς την προτεραιότητα και την ιεράρχηση. Και φυσικά τώρα βλέπουμε μια πλειάδα τεχνικών οι οποίες μπορούν να συνδυαστούν για να φέρουν το βέλτιστο θεραπευτικό αποτέλεσμα. Και αντίστοιχα εδώ στον υπογνάθιο αδένα, βλέπουμε λοιπόν ότι παίζει πολύ ρόλο η θέση, η κινητικότητα και τελευταίο το μέγεθος. Και φυσικά εδώ έχει πολύ μεγάλη θέση να αναφέρουμε ότι έχει ακόμα ένδειξη η διαστοματική διάνοιξη του πόρου για την αφαίρεση ψηλαφιτών στην ψηλάφιση και ορατών στον υπέρηχο λίθο, όπως επίσης και η εφαρμογή της εκοσωματικής λιθοτριψίας για λίθη οι οποίοι δεν είναι ορατοί στην ενδοσκόπηση και ιδάλλως καθόλου προσβάσιμοι. Φυσικά, σαν τελευταία λύση στο ρόλο της ελευθερίας παραμένει η αφαίρεση του αδένα, η οποία ωστόσο έχει πέσει ένα ποσοστό κάτω του 5%. Όπως είπα και πριν, αποφρακτική σιελοπάθεια σημαίνει όχι μόνο σιελολιθίες, αλλά σημαίνει και στενώσεις, όπως επίσης και σιελοβροχίτιδες. Βλέπουμε εδώ μια διάνοιξη μιας ουλώδους στένωσης στον πόρο της παροτίδας με τη βοήθεια micro drill. Η οποία στένωση προκαλεί ακριβώς τα συμπτώματα μιας σιελολιθίας και φυσικά είναι πολύ πιο δύσκολη στη θεραπεία της και πιο επίμονη. Όπως ξέρουμε, όταν διανοίγω μια στένωση στον οργανισμό, υπάρχει κίνδυνος επαναστένωσης πολύ μεγαλύτερος από την πρώτη φορά. Η επιτυχία λοιπόν των μεθόδων αυτών υπόσχεται είναι μεγαλύτερο το 90% και ξέρω επίσης ότι 8 στις 10 στενώσεις θεραπεύονται επιτυχώς αποκλειστικά με επεμβατική συνοδοσκόπηση, με τη βοήθεια microdrills ή βοήθεια μπάσκετ. Και φυσικά πάντα δεν ξεχνούμε την τοποθέτηση stent, το οποίο παραμένει εκεί για 6 εβδομάδες και συνέχεια αφαιρείται υπό CL-ενδοσκοπικό έλεγχο. Πολύ σημαντική η εφαρμογή της μεθόδου στην θεραπεία της χρόνιας υποτροπιάσεως στις παροτίδες νεανικής ηλικίας, γνωστή κλινική εικόνα στους παιδιάτρους, υποτροπές φλεγμονής χωρίς ένδειξη απόφραξης στον υπέρηχο. Βλέπουμε πόσο ωραία στην ηλικία αυτή, φυσικά με γυναική αναισθησία, εισέρχεται το ενδοσκόπιο. Βλέπουμε τη διαφανοσκόπηση στη δεξιά παροτίδα. Πιο μεγάλα παιδιά φυσικά ανέχονται την επέμβαση αυτή με τοπική αναισθησία. Και η μέθοδος αυτή στηρίζεται στην ενδοαυλική έγχυση κορτικοστεροειδών και το σχήμα στον πρώτο στένο, με σχήμα το οποίο στηρίζει την πλήση με διάλειμμα 100-200 mg πρώτη εβδομάδα, για ένα μήνα με μία πλήση ανά 2 εβδομάδες και συνέχεια με μία πλήση μετά από 4 εβδομάδες και φυσικά
μετέπειτα υπεργραφικό και σιαλοδοσκοπικό έλεγχο. Σαν τελευταίες λοιπόν λύσεις, θα σας έχω δύο περιπτώσεις. Καταρχήν είναι η συνδυασμένη combined approach στα αγγλικά, συνδυασμένη ενδοσκοπική διαδερμική προσπέλαση, ως τελευταία λύση σε δύσκολη, σε επίμονη λιθίαση παροτίδος. Βλέπουμε λοιπόν εδώ την παρασκευή του κρυμνού, αποτελείται από δέρμα, υποδόριο και το ΣΜΑΣ, το υποδόριο μυοπνευματικό πέταλο, την αποκάλυψη της κάψης της παροτίδος, στη συνέχεια την αποκάλυψη του σημείου της λιθείας με τη βοήθεια σιαλοδοσκοπικού ελέγχου που εισέρχεται από το στόμιο ταυτόχρονα με την παρασκευή του κρυμνού μας, το σημείο της λιθίασης, την διάνοιξη του πόρου εξωτερικά πλέον και την αφαίρεση του λίθου. Επιτυχία άνω το 95%. Πώς γίνεται αυτό? Βλέπουμε ξεκάθαρα εδώ την εισαγωγή του συνδοσκοπίου. Με την βοήθεια λοιπόν διαφανοσκόπησης βλέπουμε τον πόρο στην οθόνη, τον λίθο στην οθόνη, εντοπίζουμε τη θέση, διανοίγουμε, αφού έχουμε παρασκευάσει τον κρυμνό μας και έχουμε αποκαλύψει την παρότητα, βρίσκουμε τον πόρο με τη βοήθεια φυσικά πάλι διαφανοσκόπησης, διανοίγουμε τον πόρο με 15 νηστέρι επί μήκος, μια μικρή διαστολή και βλέπουμε πόσο ωραία βγαίνει η πέτρα, πλέον εξωτερική προσπέλαση, φυσικά με τη βοήθεια υπογενική νεσία και με τη βοήθεια monitoring του προσωπικού νεύρου, γιατί στο σημείο εκείνο εξέρχονται οι δικανητικοί κλάδοι του προσωπικού νεύρου. Και φυσικά, αφού σειραφεί ο πόρος επί μήκος με Vicryl 5.0, εισέρχεται το stent από το στόμα, δηλαδή από την θηλή, αντίδρομα στο σημείο της διάνοιξης του πόρου και φυσικά εξέρχεται ελέγχοντας τη θέση του και στερεώνεται στην στοματική κοιλότητα στον λαινογόνο με ράματα, μένοντας εκεί για 6 εβδομάδες. Η σειραφή του πόρου, όπως είπα πριν, επί μήκος, με λεπτό απορροφήσιμο ράμα. Ωραία. Τελευταία συνοδοσκοπικά στηριζόμενη μέθοδος είναι η εφαρμογή του λεγόμενου rerouting σε περιπτώσεις στένωσης περιφερικής του πόρου του στένου της παροτίδος. Εδώ οφείλω να πω ότι είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι ο πόρος της παροτίδος και ειδικά η θηλία αυτού του πόρου του στένου έχει μια εντυπωσιακή αρχιτεκτονική, πολύ λεπτομερή, με μυϊκές ίνες οι οποίες φέρονται σε όλες τις κατευθύνσεις του χώρου. Επομένως, στο σημείο αυτό απαγορεύεται να εφαρμόσουμε τη γνωστή μας σιαλοδοχοτομή που κάνουμε στον υπονάθλιο δένα. Για τον λόγο αυτό, όταν έχουμε μια στένωση, τελική λύση και μετά από την ανεπιτυχή διαστολή της, μπορούμε να παρασκευάσουμε τον πόρο διαστοματικά, φυσικά υπογενική νάρκωση, να κόψουμε το σημείο στο οποίο υπάρχει στένωση και να επανασυράψουμε τον πόρο σε νέα θέση του βλενογόνου, έχοντας πλέον χείλη ελεύθερα στένωσης. Και μετά στη συνέχεια διαστολή του νέου στομείου και ενδοσκοπικός έλεγχος για την πιστοποίηση του καλού μετεχειρητικού ευρήματος. Έτσι λοιπόν, με μια πλειάδα τεχνικών στηριζόμενων στην σιαλοδοσκόπηση, έχουμε καταφέρει μια απουσία συμπτωμάτων σε ποσοστό μέχρι 90% και μια λειτουργική διατήρηση του αδένα σε ποσοστό άνω του 95%. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.